Λιδία Παπαϊωάννου για δεύτερη φορά στην Κύπρο. Τι κάνεις? Σήμερα ήρθαμε εδώ στο νησί Beach, διότι θέλαμε να έχουμε μια αίσθηση του νησιού, πώς είναι στις διακοπές και στα θέρετρά του. Αλλά κυρίως επειδή εμείς έχουμε αρχίσει και πέφτουμε λίγο στην Ελλάδα ψυχολογικά, θα είχαμε ανάγκη λίγο ωραίο κέφι και ενέργεια από την Κύπρο. Δηλαδή πέρασες τέλεια. Ναι, ήρθαμε να ρουφήξουμε την ενέργειά σας με το καλαμάκι και να φύγουμε. Πες μου έτσι λίγο για τα mission σου. Όλα τα mission. Τα τελευταία εδώ που έχεις κάνει στην Κύπρο. Εδώ στην Κύπρο η αποστολή μου ήταν μέσα σε λιγότερο από 24 ώρες, μέσα σε μια μέρα, να καλύψω όσο πιο πολύ Κύπρο γίνεται. Γι' αυτό φαίνεται σαν κάτι απλό, ότι πας ένα μέρος και κάνεις ένα ρεπορτάζ. Δεν είναι έτσι όμως, γιατί εμένα δεν με βοήθησαν καθόλου. Μου είπαν πήγαινε όπου νομίζεις, κάνε ό,τι να είναι. Κάνε ό,τι θες, κάνε ό,τι να είναι, βγάλε τα πέρα μόνη σου. Ακριβώς. Και ευτυχώς εγώ απλώς είχα γνωστούς κάποιους από εσάς που με βοηθήσετε λίγο σε ποιο χωριό να πάω, τι να βρω, ποιο να συναντήσω και έτσι. Δεν ήταν εύκολο όμως. Δεν μπορείς μια ολόκληρη κουλτούρα να την καλύψεις σε λίγες ώρες. Έμαθα πολύ λίγα κυπριακά. Πολύ λίγα. Πες μου έτσι λίγες λέξεις. Λέξεις έμαθα. Την κελέ. Κελέ. Ζάωσα. Κοπελούα. Διαφορά λέμε. Ναι. Τι, δεν μετράει. Πες μου έτσι λίγο, έχεις μάθει τσατιστά, τα λέμε εμείς εδώ στην Κύπρο. Πες μου έτσι λίγο την εμπειρία σου. Τσατιστά έμαθα. Ναι. Έμαθα ότι όλα ξεκινάνε με το και ένα και παίρνει φόρα και μετά έμαθα του Παντελή, ένα τσατιστό ερωτικό παραπονιάρικο πολύ ωραίο, που λέει όπως τα αποπετρώματα λάφυρα της αγάπης έμεινε μου στην καρκιάν τα τρυφερά φιλιά της. Ενδιαφέρον, σε ποιον το αφιερώνεις? Δεν μπορώ να το αφιερώσω γιατί είναι για γυναίκα γραμμένο. Θα αφιερώσω σε εσένα. Να, ορίστε. Ευχαριστώ. Φτιάξαμε χαλούμι από την αρχή, με τα χέρια. Ναι, δείξαμε το γάλα, το πιάσαμε με τα χέρια, το πιάσαμε στα καλαθάκια, το κάναμε έτσι κτλ. Φτιάξαμε μαχαλεμπί. Ναι, δεν ήμουν πολύ καλή σε αυτό. Είναι πανεύκολο, αλλά κάπως δεν πήγε καλά, δεν ξέρω. Και τι άλλο, αυτά τα δύο παραδοσιακά προϊόντα τα έφτιαξα, έμαθα πώς γίνονται. Ναι. Και τα έχεις δοκιμάσει? Τα δοκίμασα, ναι, μετά τα φάγαμε, ήταν πάρα πολύ ωραία. Πατήχαμε χαλούμι. Έχεις κάνει και water sports? Κάναμε το fly fish. Λοιπόν, περάσαμε υπέροχα στην Κύπρο. Έχει πάρα πολλά στοιχεία που μοιάζουν πάρα πολύ με την Ελλάδα, γιατί πάνω κάτω είμαστε ο ίδιος λαός. Αλλά έχει και κάποια πράγματα που εμείς δεν έχουμε που είναι διαφορετικά. Μόνο εσείς όταν μας υποδέχεστε και μας μιλάτε και είστε πάντα τόσο χαρούμενοι που βλέπετε κάποιον αδερφό Ελλαδίτη, εμάς μας φτάνει. Αυτή η χαρά και το χαμόγελο μας φτάνει.